παίζουν. Τρίτο επεισόδιο. Γεια σας. Καλώς ήρθατε. Τρίτο. Γεια σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε τα προηγούμενα δύο. Αν δεν τα έχετε παρακολουθήσει, παρακολουθήστε τα. Είμαστε στο τρίτο επεισόδιο Big Talk. Ευχαριστούμε για την υποστήριξή σας και ευχαριστούμε πάρα πολύ και τη Zenith που με την ενέργειά της μας δίνει εμάς ενέργεια και μπορούμε να δώσουμε σε εσάς ενέργεια. Τον βλέπετε, είναι ο κύκλος της ενέργειας. Circle of Energy λέγεται. Πολύ όμορφο. Κυβένια. Ζενίθια. Ζενίθια. Τέλειο. Ζενίθια. Είναι ολοκληρωμένος πάροχος ενέργειας. Και ρεύμα και φυσικό αέριο. Νομίζω το νούμερο είναι 18321. 18321 και φυσικά zenith.gr για τους ανθρώπους που ζουν το 2021. Εντάξει. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε. Χωρίς αυτό, δεν είναι ελληνικό σπίτι. Δεν μιλάμε για τη Zenith, φυσικά, είναι εννοείται. Γιατί, εντάξει, το δώσαμε. Είναι 5 ευρώ κάθε φορά που λέω το όνομα. Σκύλια συγγνώμη σε εσάς. Απλά πρέπει να πληρώσω και εγώ το ενίκιο, εντάξει. Αφήνουμε λοιπόν τη Zenith που χωρίς αυτό δεν είναι ελληνικό σπίτι. Σωστά. Εντάξει. Και πάμε σε κάτι άλλο που χωρίς αυτό δεν είναι ελληνικό σπίτι. Λοιπόν. Άμα δεν το έχετε. Δεν είναι ελληνικό σπίτι. Έχω. Ναι, συγγνώμη. Ναι, έλα Γιώργο. Δεν είναι ελληνικό σπίτι αν στην ταράτσα δεν έχει υποδοχές σιδερά για να μπει στο πάνω τη κόρη. Πώς λέγεται, υπάρχει και ονομασία για αυτό. Αναμονή. Αναμονή. Όχι, δεν είναι το πρικό κάγκελο, ξέρω εγώ, δεν είναι κάτι τέτοιο. Δεν είναι το πρικό ματσαφλάρι. Θα έπρεπε. Κάτι υπάρχει. Το πρικοσίδερο. Κάτι πρικοσίδερο, ξέρω εγώ. Όχι, ρε, δεν υπάρχει αυτό. Υπάρχει, ρε. Καλά, θα μας το γράψει στο σχόλιο, θα το δούμε μετά. Υπάρχει σίγουρα ορολογία γι' αυτό, να το ξέρω. Εμένα εκεί σκουριασμένο. Και είναι έτσι. Ναι. Και ανεβαίνει το παιδάκι επάνω και κατεβαίνει. Ε, κρατζουνίστηκα λίγο και πεθαίνει από γάγκρινα. Αυτό, σε ένα λεπτό όμως. Τέτανο. Τέτανο, αντί τετανικό. Σωστό το. Πολύ σωστό. Πολύ σωστό. Για μένα και από αυτά σπίτι, όμως τα σίδερα, Δημήτρη, να το κάνουμε και ένα level up. Level up. Σκηνή, σόβρακα. Ναι, εννοείται. Ναι. Βέβαια, αυτά είναι λίγο χαμηλά. Για σόβρακα είναι εντάξει. Μόνο για σόβρακα, για παιδιού. Το πρικοσίδερο, λοιπόν. Ναι. Εγώ θα έλεγα ένα θυμιατήρι. Αυτά που βάζουμε στο καρβουνάκι, που έχουν όλοι κάπου κρυμμένο, σε ένα σημείο, δεν ξέρω πού. Και μία φορά στο τόσο έρχεται μια μάνα. Λίγο το κακό το να μάτι. Να θυμιάσουμε μια φορά. Ναι, ναι. Να μυρίσει πολυκατοικία. Ναι. Που είναι ρε παιδί μου, μην τα κατακρίνουμε και πάμε τώρα σε αυτά τα εναλλακτικά που ήρθαν οι Ινδοί με τα στίκ, με το σανδαλόξυλο. Αυτό είναι το original. Ωραίο, μπράβο. Το ωραίο που ανάβει. Παθαίνει άσμα, πεθαίνει εκείνη τη μέρα. Και είναι έτοιμη και για την κηδεία σου. Ναι, εκεί. Μιλάμε τέτοιο ντουμάνι από αυτό το. Από αυτή την ταμπλέτα. Λοιπόν, σας έχει δείχνει να χρειαστεί να ανάψετε καρβουνάκι. Ναι, ναι, ναι. Που ανάβει πολύ ωραία. Ανάβει πολύ ωραία. Ναι, και εκείνο το ντουμάνι το πρώτο δηλαδή που σκάει, ναι, είναι σαν να πήρες εισπνοή, ναι, διασωληνωμένος με εξάτμιση τυρ. Μπράβο. Τυρ, είχε σειρώμενο πίσω. Το φάγες όλο. Είναι βασικά, το πρώτο ντουμάνι είναι σαν μαγικό hocus pocus. Κάνε σαν κλακ. Ναι, το οποίο είναι το ίδιο που βάζουν, να πούμε, και στους ναργιλέδες. Το ίδιο βάζουν. Το ίδιο καρβουνάκι. Ναι, το ίδιο καρβουνάκι. Άλλωστε αυτό που μυρίζει είναι το από πάνω που ρίχνουν στο καρβουνάκι, το λιβάνι. Χωρίς αυτό δεν είναι ελληνικό σπίτι. Γιάννη. Σταυρουδάκι στην είσοδο. Ναι. Έκανα έτσι. Όχι ένα. Όχι ένα, όμως τέσσερα. Μπράβο, ναι. Του 2016 ήταν αυτό. Βασικά είναι μουτζούρα πια, γιατί από το 1983 είναι συνέχεια από πάνω. Απλά βαράμε, ναι. Ναι, ναι. Χωρίς αυτό δεν είναι ελληνικό σπίτι. Το μπουκάλι στο ψυγείο που δεν είναι νερό. Με το διάφανο υγρό. Είναι ρακί, αυτό. Είναι τσίπουρο, είναι, ναι, κάτι. Ναι, και ναι, είναι αυτό που θα πάρεις τη μεγάλη τη γουλιά τη σωστή, όταν φτάσει, ναι, πάρα πολύ. Και θα πας μετά να εισχυνεύσεις και το κάρβουνο να πεθάνεις. Χωρίς αυτό δεν είναι ελληνικό σπίτι, κάπου είτε στο μπάνιο είτε σε κάποιο ντουλάπι ένα πράσινο σαπούνι. Ναι. Ένα κομμάτι πράσινο σαπούνι. Ναι, ναι, ναι. Στο κανανδόρο. Είναι έτσι. Το οποίο είναι. Είναι συγγενής σου. Είναι αυτό που το έχουν κόψει στο μάτι. Όπα, πάρα πολύ ωραία αυτή η περίοδος του Big Talk που ξεκινάει τώρα με αυτό που είπες είναι πανέμορφη. Ναι. Χωρίς αυτό δεν είναι ελληνικό σπίτι. Επειδή υπάρχουν πάρα πολλά άχρηστα αντικείμενα που σου φέρνουν οι γονείς, οι παππούδες και αυτά. Δηλαδή σεντόνια. Σε δόνια που ξέρω δεν τα βάλεις ποτέ, αλλά τα έχεις μέσα στο σπίτι και λες. Τραπεζομάντιλα. Ποιος έχει τραπεζομάντιλα πλέον. Σε μεδάκια τα οποία δεν χρησιμοποιούν πια, αλλά υπάρχουν. Υπάρχουν. Σε πιατέλες. Πιατέλες. Τεράστιες πιατέλες. Από το γάμο τώρα. Χριστουγεννιάτικες. Δεν είναι ελληνικό σπίτι αν δεν έχει μέσα μισοκαμένα κεριά φυλαμένα κάπου για. Πάνω από το ψυγείο. Αν δεν έχει Zenith, να έχει το κεράκι σου. Επίσης τα ποτά
η κάβα, αυτή η περίεργη κάβα που έχει μεν παιδί βερμούτ. Κάποια βερμούτ, έχει ναι, το Τία το Μαρία. Κουμκουάτ. Έχει ένα μπατίντα ντεκόκο που έχει γίνει στουπίδι. Είναι μπλάνκο. Έχει γίνει μπλάνκο. Ναι, ναι, έχει μπλάνκο. Έχει κάτι ποτά που δεν έχει ακουμπήσει άνθρωπο. Καταρχάς έχει λικέρ τριαντάφυλλο που φέρανε με από τη Λευκάδα στην Πενταήμερη όταν φύγανε. Φέρανε από την Μικράση όταν φύγανε. Και αυτό. Τότε το φέραμε, την καταστροφή. Δεν είναι ελληνικό σπίτι αν δεν υπάρχει άλμπουμ με φωτογραφίες οι οποίες έχουν παλιώσει τόσο πολύ που έχουν κολλήσει. Είναι όλες πορτοκαλιές. Πορτοκαλιές από το δεκαετία 80 και έχουν κολλήσει στο άλμπουμ, δεν ξεκολλάνε. Και κάνεις λες να τις πάω αλλού και βγάζεις το διάφανο από πάνω και φεύγει όλη η φωτογραφία μαζί. Και χτύπωση. Άσπρο χαρτί, άσπρο. Από εδώ. Δεν είναι ελληνικό σπίτι αν δεν έχει σε μια γωνία. Κάπου υπάρχει συνήθως μια ατέλεια οικοδομική και έχει δύο ράφια και έχει εικόνες. Θα στηρίζονται ωραία και είναι εκεί πάνω, σε κοιτάνε και από ψηλά και λες ψηλά. Εικόνες. Το εσμιλές το εικονοστάσι τέλος πάντων. Καλά, ελληνικό σπίτι δεν είναι επίσης άμα δεις στον τοίχο σημάδι από προηγούμενο κάδρο. Συνήθως υπάρχει κάτι άλλο πιο μεγάλο και μετά πάμε σε πιο μικρό γιατί αλλάζουν οι μανάδες και οι γιαγιάδες. Θα το κάνω level up. Δεν είναι ελληνική πολυκατοικία αν κάποια στιγμή δεν μυρίζει ο διάδρομος σκόρδο ή κουνουπίδι. Κουνουπίδι που μπαίνεις μέσα και λες σε παρακαλώ να μην είναι δικό μας. Και πας και είναι δικό σου. Αν φαίνεις όμως όλες τις κάτσεις, παρακαλώ. Όχι εμείς το κουνουπίδι. Κουνουπίδι και σκόρδο. Δεν είναι ελληνικό σπίτι αν κάποια στιγμή δεν έχει μυρίσει τηγανιτή πατάτα η κουζίνα. Ναι. Και ψάρι τηγανιτό. Ένα ψαράκι. Είναι 400 ευρώ. Και μετά το απορροφά το φίλτρο του απορροφητήρα και όποτε ανάβει μυρίζει, το θυμίζει. Θυμάσαι τότε που είχε μαγειρέψει ψάρι. Να πάλι. Ελληνικό σπίτι, κουτί, αυτό παίζει να το έχουμε ξαναπεί, ναι, κουτί μπισκότων με ραφτικά. Κουτί. Ή λεφτά. Ναι, ή λεφτά. Κουτί από παπούτσια με λεφτά. Κουτί από παπούτσια και κουτί από παγωτό με τσιπούρες. Φυσικά. Ναι. Σωστό. Ναι. Το πλαστικό. Που είχε τις τρεις γεύσεις. Το αλώμα. Το αλώμα το καλό. Τσιπούρα. Κεφάλι μέσα. Δεν είναι ελληνικό σπίτι αν δεν έχει παλιό τάπερ. Παλιό τάπερ. Χωρίς καπάκι. Το τάπερ που έρχεται μέσα από Γερμανία. Από το τούπερ. Και έχει μείνει η επίστρωση από 400 διαφορετικές μερίδες φασολάκια. Έχει μία λίγδα που όσο δεν φεύγει το λάδι από το φασολάκι. Ποτέ. Δεν φεύγει από πλαστικό με τίποτα. Οι τοιχογραφίες της θύρας 3000 π.Χ. και το φασολάκι στο τάπερ. Πέφτει στα γόνα νερό και στέκεται. Αυτό, αυτό που είναι πλαστικό, το πλαστικό θα πεθάνει πριν το λάδι που είναι πάνω στο πλαστικό. Θα γίνει ανακύκλωση από τη φύση. Ναι. Δεν ξέρω, τελείωσε. Δεν ξέρω πού να το δώσω. Προχωράμε. Προχωράμε. Επόμενη ερώτηση. Διαλέγω μία τυχαία, εντάξει. Ωραία, να δούμε τι θα θέλει. Να κατέψουμε λίγο τη φάση. Α, μ' αρέσει. Είναι ένα καινούριο πράγμα, το expectation versus reality. Έτσι, είναι κάτι που κυκλοφορεί σε πολλά meme. Ναι, το οποίο είναι αυτό που φαντάζεσαι και αυτό που ισχύει, ρε παιδί μου, στην τελική. Τι έχει γίνει εκεί πέρα, το χάσμα, αυτό θέλω να δω. Ναι. Ωραία. Ναι, ναι. Εγώ θα πάω σε ένα, γιατί βλέπω ότι διστάζεται, πάω σε ένα πολύ κλασικό, ρε παιδί μου, νομίζω ότι θα ταυτιστούμε, που είναι το ζήσα πέρσι που έριξε χιόνια ο χιονάνθρωπος. Το expectation χιονάνθρωπος και το reality. Δηλαδή ότι φαντάζεσαι χιονάνθρωπο θα τον φτιάξει και θα καταφέρει να κάνει μπάλα. Και δεύτερη μπάλα. Και τρίτη μπάλα. Και τελικά φτιάχνει μια πυραμίδα. Η οποία δεν είναι καν άσπρη. Είναι μαύρη, είναι λάσπη, είναι ροδιές. Του πετάς και ένα καρότο που έχει φάει το παιδί σου ήδη το μισό. Εκείνη την ώρα και το βάζει. Και είναι ένα χιονάνθρωπο ο οποίο έχει μπει σε πυρηνικά και λιώνει. Ναι. Δεν ξέρω. Οι πέτρες για μάτια που πέφτουν. Ναι, οι πέτρες για μάτια που είναι το ένα εδώ και το άλλο εδώ. Βασικά αυτό. Κοίταξε, το βρώμικο χιόνι είναι το πρώτο. Βρώμικο χιόνι. Και είναι η κλασική περίπτωση άλλου μιμ που είναι θέλω χιονάνθρωπο. Έχουμε χιονάνθρωπο στο σπίτι. Ναι. Είναι αυτός. Εμένα το μεγάλο μου έτσι, πρόβλημα είναι κυρίως στα ξενοδοχεία. Που βλέπω ένα παιδί μου μια φωτογραφία και λέω τι δωματιάρα αυτή είναι, παιδί. Θα την πληρώσω, την πειράζει. Με τέτοια θέα, τέτοια πισινάρα μπροστά, το πληρώνω μπροστά γιατί παίρνω έκπτωση άμα το δώσω μπροστά. Πάω εκεί και. Πισίνα, ξέρει, είχε ένα πρόβλημα. Δεν έχει νερό. Δεν φτιάξαμε ποτέ. COVID, ξέρετε. Το δωμάτιο το είχα δει λίγο αλλιώς. Ξέρω, είχε τρία δωμάτια. Ναι, είδατε το premium, αλλά τελικά πληρώσατε. Δεν το είδατε στις λεπτομέρειες από κάτω. Βασικά δεν ήταν σε αυτό το σημείο του νησιού, ήταν αλλού. Ήταν σε άλλο νησί. Κοιτάξτε, το κεντρικό κατάστημα, το ξενοδοχείο είναι εκεί. Τώρα εδώ είναι το παράρτημα. Και έχετε έρθει σε άλλη παράρτημα. Σε άλλο νησί είναι. Είναι στον Πειραιά. Έχει ένα παράρτημα. Και είναι Σαλαμίνα. Ναι. Είναι στο Πέραμα. Αλλά καμία έκπτωση. Και μετά γίνομαι κακός.
Χούμε παντού. Είναι κινηματογραφίε. Και ένα τσίτι το Σεντόνι. Που το κάνει. Λες τεράστιο. Ότι σε άλλη κλίμακα το είδα εγώ. Είναι 60 τετραγωνικά. Με αυτό το φακό είναι 60 τετραγωνικά. Ναι, ναι, ναι. Και 12. Μα το έγραφε, ναι, αλλά δεν το φαντάστηκα γιατί η φωτογραφία έχει καταστρέψει πολλά πράγματα. Με τα τουριστικά εννοώ. Δηλαδή και την παραλία που βλέπεις, ξέρω εγώ, ναυάγιο και έχουν πάρει φωτογραφία Φεβρουάριο, ναι, που δεν είναι κανείς εκεί, ναι, που είναι μόνο το ναυάγιο, ναι, ναι, δεν και, είναι κάποιος στον άλλο, λοκομάδες. Καλοκαίρι είναι και οι ναυαγοί που βγήκανε. Κολυμπώντας, οι 20.000 ναυαγοί είναι εκεί όλοι μαζεμένοι. Expectation, λοιπόν, versus reality. Πρώτη φορά σεξ. Τι! Καταρχάς, expectation. Δεν θα κάνω ποτέ σεξ. Reality έκανα. Όχι, όχι. Expectation versus reality, παιδιά. Ας μιλήσουμε για τον ελεφαντά στο δωμάτιο που είναι. Όχι. Συγγνώμη. Ή που έφαγα την πρώτη φορά που έκανα σεξ. Που έφαγα τσιπούδα. Καταλήξαμε, παιδί μου, ως προ. Έχεις δει τσόντες πολλές, ξέρεις. Τσόντες. Οπότε έχει μπει ένα στάνταρ στο κεφάλι σου. Τελείως full και λάθος. Έτσι. Έχω χαθεί απλά ότι πότε έκανε σεξ ο Ζήσης που είχε δει πολλές τσόντες. Γιατί νομίζω ότι. Playboy, τσόντες δεν είναι μόνο τότε, ναι. Περιοδικά αυτά. Φαινόμαστε για άνθρωποι που κάναμε νωρίς σεξ στη ζωή μας. Συζητήσαμε. Δεν ήξερα ποιοι παίζανε. Και περιμένεις, παιδί μου, έχεις φτιάξει ένα πράγμα στο κεφάλι σου το οποίο είναι ένα συνοθήλευμα των ταινιών που έχεις δει, των συζητήσεων που έχεις κάνει, των βιντεακίων που έχεις δει. Πλέον φαντάζομαι πολύ περισσότερο. Ναι, και έρχεται εκείνη τη στιγμή. Και αυτά τα 3 δευτερόλεπτα. Και αυτά τα 3 δευτερόλεπτα. Δεν είναι όπως τα περίμενα. Δεν είναι ακριβώς. Δεν είναι. Δεν θέλω να επεκτάθω σε λεπτά. Είναι αυτό που ήθελε. Δεν είναι αυτό που περίμενε. Δεν είναι αυτό που κανείς δεν περίμενε από τους δύο. Και ναι, αυτό. Έχεις δίκιο. Είναι τεράστιο. Είναι τεράστιο και κανείς δεν μιλάει γι' αυτό. Δεν έχει καμία σχέση. Και πρέπει να πεθάνουν αυτά τα στάνταρτ. Τα υψηλά. Και σε μεγέθη και σε διάρκειες. Και να πω κάτι. Και ότι μπορεί να πρέπει να είναι μάλλον. Ας πεθάνει κι αυτό, γιατί δεν μπορείς να χάσεις την Παρθενιά μόνος σου. Με μία μιλόπιτα. Αναφορά σε ταινία. Ναι, ταινία. Λοιπόν, expectation versus reality. Η μεγαλύτερη φλόμπα που έχουμε ζήσει όλοι είναι ταχύτητα ίντερνετ. Ναι. Και εκείνη το περιβόητο μέχρι έως. Έως. Ναι. Δηλαδή, από πήρα έως 200 MB. Ναι, είναι 4. Είναι έως 200 MB. Δεν καπίε. Είστε μακριά από τον κόμπο και... Ναι. Μάλλον φταίει το router σας. Χάνει πάντως ανάμεσα στο καλοριφέρ σας και το τέτοιο. Ναι, ή παρεμβάλλεται ανάμεσα. Η ταχύτητα που φτάνει στο σπίτι είναι 200. Μέχρι το καφάου είμαστε υπεύθυνοι εμείς. Μετά το καλώδιο πρέπει να το δείτε. Τι παρεμβάλλεται, αέρας, τίποτα δεν παρεμβάλλεται. Expectation versus reality, για να πάμε και σε αυτά τα ωραία τα πολιτικά έτσι που τα δίνουμε εμείς τόσο υποψήφισμα. Πήγες εκεί. Για πλάκα. Τώρα. Το πήγες εκεί, Εντάξει, ήταν ωραίο. Αφού το πήγες εκεί, να μιλήσουμε τότε με αλήθειες. Ήταν reality versus reality αυτό. Γιατί και το ένα ήταν πραγματικότητα και το άλλο. Δεν είχαμε κανένα expectation. Είπαμε όχι και έγινε ναι. Expectation versus reality, έχουμε κάτι άλλο. Ναι, να πω εγώ ένα... Σε κάτι ντελιβεράδικα, έτσι τα λέμε. Ναι, έτσι τα μαγαζιά που σου στέλνουν φαΐ στο σπίτι εννοώ. Ναι. Που έχουν ξέρει κάτι ιταλικά και αυτά και σου πουλάνε και ένα όνομα μυστήριο και λες, α, να πάρουμε και κανένα ορεκτικό. Και ξέρω, μπρουσκέτα με αυτό και εκείνο και τ' άλλο και έλαιος κόρδου και τρούφα κτλ. Και έρχεται ένα ψωμάκι. Μπράβο. Μισοκαμένο. Δεν έχει τίποτα από αυτά, έχει προφήσει όλα και λες. Ναι, στο βάθος. Έχει ρίγανε. Ένα σκόρδο πέρασε από εδώ κοντά κάποια στιγμή. Εντάξει, ένα τελευταίο θέλω να πω. Expectation versus reality. Δεν θα λέω να τελειώσουμε το δικό μου. Ναι, συγγνώμη. Για ορεκτικό. Σπιτικό σουβλάκι ή σπιτικό μπέργκερ. Χάλια. Και σπιτική πίτσα. Και σπιτική πίτσα. Θα κερδίσει το πίτσα. Παλεύετε. Έχετε λύσει το. Γι' αυτό δεν την είπα. Το μπέργκερ για το σουβλάκι fail πάντα. Μόνιμα. Ενώ α πούμε εκεί που δεν χάνει ποτέ το expectation με το reality. Πού? Zenith. Πώς μας πετσόκοψες, έτσι. 220 βολτ, 220 βολτ. Εκεί στα δίνει, κατάλαβες. Ό,τι περιμένεις, μη σου πω ότι είναι και ακόμα καλύτερο. Άλλο περιμένεις, σου είσαι καλύτερο. Ναι. Δηλαδή, περιμένεις δεν ήθελε Ιταλία εταιρεία. Προφανώς όχι, μιλάμε για... το καταλάβατε. Αυτά ήταν μεταξύ μας. Αυτά ήταν μεταξύ μας. Από εκεί υπάρχει ένα cut εκεί ανάμεσα. Κάπου ένα cut. Cut. Πού το δίνουμε τελικά, γιατί πρέπει να το δώσουμε... Στο σεξ. Όχι στο χιονάνθρωπό μου. Ναι, ωραίες. Μπορούμε να τα συνδυάσουμε. Σεξ με χιονάνθρωπο. Πρώτο. Πάρα πολύ ωραίο. Δεν έχει χαλάσει ποτέ. Ούτε εμένα ποτέ. Ήταν όπως το περίμενα. Δεν με έχει απογοητεύσει ποτέ. Απλά πάγωσα. Απλά πάγωσα, ναι.
Όντως. Αυτό είναι και ο άνθρωπος από MDF. Τι έγινε. Έτσι κάνει το χιόνι. Σαν πριόνι, το έχω βέβαια. Το πουλί του πριονάτο είναι. Μην με ρωτήσετε πώς ξέρω πώς κάνει το χιόνι. Τζεπέτο. Το δίνουμε στο συνδυασμό και σας το παραδείγμα. Πρώτη φορά σεξ με χιονάνθρωπο. Ναι. Πριν πάμε λοιπόν στην επόμενη μας ερώτηση, να σας θυμίσουμε ότι τρέχει ο διαγωνισμός, ο οποίος έχει και όνομα, δεν το έχουμε αναφέρει. Λέγεται Home Sweet Home. Τι γλυκό. Γιατί λέγεται Home Sweet Home, μπορεί να φανταστεί κανείς. Μήπως γιατί το δώρο είναι σπίτι. Ναι, ένα sweet home είναι το σπίτι που θα δώσουν. Τέλη του έτους, ναι. Ένας τυχερός θα κερδίσει ένα σπίτι 250.000 ευρώ καινούριο από τη Zenith σε όποιο νομό διαλέξει. What? Ναι, Home Sweet Home. Μπαίνουν στο zenith.gr οι άνθρωποι, είτε είναι στον πάροχο Zenith, είτε είναι σε άλλο πάροχο, είτε οτιδήποτε γενικά, είτε δεν έχουν καν ρεύμα. Ναι, εντάξει, γιατί μην αποκλείσουμε και τους ανθρώπους. Και δηλώνουν συμμετοχή. Μέχρι βέβαια να δοθεί και το σπίτι, υπάρχουν άλλα δώρα που έρχονται, όπως τηλεοράσεις, tablets, smartphone και πολλά ωραία πράγματα. Zenith.gr. Το κάρφωσα. Μια χαρά. Τρέχει 5 λεπτά. Τέλεια. Ωραία. Γεια σας. Γεια. Ήρθα για το διαγωνισμό. Όχι. Είναι κλειστό τώρα το κατάστημα. Δεν πειράζει. Θα περιμένω. Θέλει ένα δεκάωρο μέχρι να... Θα περιμένω. Απλά επειδή κάνουμε γύρισμα, μήπως να πάμε να περιμένουμε λίγο... Θα περιμένω. Το κάνετε από το κινητό, είναι τόσο απλό. Το έχω ξεχάσει. Πού? Στο αυτοκίνητο. Θα περιμένω. Η ερώτηση είναι, ναι. Έχω προλάβει τρεις τελίτσες. Πόση ώρα έχουμε, Είναι αυτή η ερώτηση που θα κλείσει σπίτια. Χρονιά. Σπίτια. Ναι. Στο τέλος αυτής της ερώτησης θα ανακοινώσουμε ποιος κέρδισε το σπίτι των 250.000 ευρώ. Έχω προλάβει ποδιά στο σχολείο. Να σου πω, γιατί, πρέπει να μιλήσετε εσύ. Ναι, έχω προλάβει ποδιά στο σχολείο. Ο Γιάννης είναι μεγαλύτερος, μην κοιτάς εμένα. Εντάξει, okay. Έχω προλάβει πινακίδα αυτοκινήτου με 2 γράμματα. Τι! Ναι, προφανώς. Όλοι μας. Αυτό με τη μανιβέλα μπροστά, βρήκα, έβρεκα, Αυτό ποια άλογα. Μόνο αριθμό. Νούμερο 12. Όχι, αυτό. Με 2. Δεν ξέρω αν πρέπει να μιλήσω. Έχω προλάβει κάπνισμα στο αεροπλάνο. Αυτό. Και εμείς. Αυτό εντάξει. Αυτό έχω προλάβει εξαψήφιο τηλέφωνο. Όχι, κι εγώ έχω προλάβει. Ναι, ναι. Στην Αθήνα. Έχω προλάβει πολιτονικό σύστημα. Ναι, στο σχολείο. Το έχω δει. Έχω προλάβει γραμμική Β. Έχω προλάβει τηλέφωνο στο χωριό να έρχεται ο καφετζής να μας φωνάζει στο σπίτι να ανέβουμε πάνω, να μπούμε σε ένα δωματιάκι για να μιλήσουμε στο Θεό. Έχω προλάβει αίτηση σύνδεση τηλέφωνο και να έχεις τηλέφωνο στο σπίτι μετά από 2 μήνες. Έχω προλάβει φάση που οι γονείς μπορούσαν να δίνουν τα παιδιά. Έχω προλάβει. Και να, κατάλαβα. Και να μην τους πάνε φυλακή. Δεν το κατάλαβα αυτό καν. Αυτό το έχει προλάβει και η κόρη μου. Έχω προλάβει, το έχουμε ξαναπεί νομίζω, έχω προλάβει Wendy's. Καλά, ναι. Έχει πάει από ποδιά σου και floppy disk. Τα λέω όλα. Floppy disk. Ναι. Δισκέτα αυτή, μεγάλη τεράστια τετράγωνη. Καλά, μην μπουν. Ναι. Έχω προλάβει τη φάση που τα παιδιά πίσω δεν δενόντουσαν. Χοροπηδούσαμε πίσω στα αμάξια. Χωρίς ζώνες ασφαλείας. Έχω προλάβει να έχουμε αυτοκίνητο χωρίς ζώνες και βγαίνει νόμος και προσθέσαμε ζώνες. Ναι, και εμείς τις πήραμε. Ήταν σε κάτι κουτιά έτσι. Δεν λέτε το σκηνή απλά. Που ήταν ένα σκηνή. Έχω προλάβει. Μόνο για να σου καταλάβει. Πάγκος από χαρταϊτό. Ναι, αυτό που πέρυσι. Έχω προλάβει 8-track. Τι είναι αυτό, Κρατσάκα! Οι μεγάλες που ήταν μετά το βινίλιο, πριν τις μικρές. Οι κασέτες ή. Οι μεγάλες. Σαν βιντεοκασέτα. Μπράβο. Κασέτα σε μέγεθος. Σε αμάξι. Κρατσάκα, κρακ! Έχω προλάβει. Έχω προλάβει τελετή λήξης Ολυμπιακών Αγώνων στη Μόσχα και είχα τέτοια ηλικία που συγκινήθηκα κιόλας. Με το Μίσα του Αρκουδάκη. Με το Μίσα. Έχω προλάβει τη φάση που έβγαζε το ραδιοκασετόφωνο από το αμάξι και το παίρνε. Ή το έβαζε από κάτω. Κανείς δεν το ξέρει. Κανείς δεν το ξέρει. Και μετά. Εκεί το θυμήθηκα από το. Κρακατσακρακλακ! Ναι. Έχω προλάβει να μας δίνουν στο σχολείο κομπόστα βερίκοκο και χυμό βερίκοκο σε τσίγκινο μεταπολεμικό δοχείο και να το κουβαλάμε σπίτι γιατί ήταν μετά την κατοχή μάλλον το 1984 που το κάνανε. Το θυμάμαι. Κάτι τέτοιο είχε συμβεί. Έχω προλάβει να γεμίζονται ντεπόζιτο με 5.000. Ωραίο.
Έχω προλάβει αυτό που πήγαινε στο φιλμ να στο εμφανίσουν. Ναι. Που, ήσουν ναι. Στη, που είχε 24 φωτογραφίες. Αγωνία. Ναι. 48. 48. Συνήθως είσαι 24. Ήσουν στην 23η και την 24η. Έψαχνες την καλή. Δεν την έδινες έτσι φάση. Πάμε. Όπως την πρώτη δεύτερη. Δεν είναι αυτό το λιοβασίλεμα για την 24η μου. Και υπήρχε και μαγιά που υπήρχε μία έξτρα ναι. Που ήταν μισή. Μπράβο. Που ήταν μισό καμία. Που πήγαινε στον άνθρωπο, έπαιρνε τις φωτογραφίες και τις είχε δει. Και τις δικές σου. Ήξερε, σου λέει ωραίος. Έχω προλάβει απόκριση που ντυνόμασταν μόνο ρατσιστικά πράγματα. Ωραίο. Μόνο. Δεν θέλω να τα πω, αλλά μόνο. Μόνο ρατσιστικά. Ήταν ένα πάρτι με παιδάκια που ήταν full όλο ρατσιστικά στο λέω ρατσιστικές. Ναι, πες καμία. Πειρατή. Κολομπίνα. Κολομπίνα. Αυτές έχω προλάβει, να ξέρω τι είναι κολομπίνα. Τέλειο. Τώρα τέλειο. Δεν ξέρω. Τέλειο. Τώρα δεν ξέρω. Δεν έχω ιδέα. Μαύρος. Χοντρό. Δεν το λέγαμε έτσι. Καμπά, αλλά ναι. Δεν το λέγαμε έτσι. Το λέγαμε African American. Ναι. Το θυμάσαι. Κινέζος, μπράβο. Κινέζος. Με το καπελάκι και εδώ γραμμή. Ναι, generic Κινέζος, generic Χαβανέζα, generic Αφρικανός. Αφρικανός. Κάτι με μαύρο κορμάκι και σου βάφε λίγο η μάνα σου, γιατί δεν ήθελε να χαράσει όλη τη μάσκαρα, ας πούμε. Όλο το καρβουνάκι από το θυμιατήρι. Έχετε προλάβει κέρματα σε λεωφορείο. Ναι, κέρματα σε λεωφορείο. Έχω προλάβει εισπράκτορα σε λεωφορείο. Έχω προλάβει. Και βγάζει δεσμίδα με εισιτήρια διαφόρων αξιών. Βέβαια. Και του λες πού πήγε. Εγώ θα πάω εγλυκάδα. Εγλυκάδα από σύνορα θα περάσουμε, θα πάρεις 34 δραχμές είναι. Πάρε και μια δραχμή ρέστα. Έχει προλάβει εγλυκάδα. Ναι. Που δεν υπάρχει πλέον. Τι, ένα ηφαίστειο την κάλυψε. Έχω προλάβει τροχονόμο στην Κηφισία. Καλά, εντάξει, αυτό υπάρχει και τώρα ρέμψη. Έχει προλάβει όμως τον τροχονόμο. Στην Κηφισιά στο κουβούκλιο. Είναι δικό του κουβούκλιο μόνιμο. Ναι, υπάρχει ακόμα αυτό το κουβούκλιο. Αλλά υπήρχε και ο φημισμένο του ψυχικού που ήταν με το μουστάκι που κάνει έτσι. Αυτό μια φορά το χτύπησα με τα μάξια αυτόν. Και τότε πέθανε. Μπράβο, μπράβο. Έχω προλάβει να πάω σε ομιλία Αντρέα Παπανδρέου. Ναι. Με πλαστικό σημειάκι. Πάτρα. Στο λιμάνι της Πάτρας. Τρακτέρ, 44 σειρές τρακτέρ. Όλος ο νομός Αχαϊοήλιδος να έχει κατέβει. Μπροστά ο ΤΟΕ, ο ΜΕΟ ΤΕ, Πασεγές. Όλα τα συνδικαλιστικά σωματεία. Όλοι μουστάκι, κατσαρό, μαλλί, χοντρή βρώμα. Και εμείς να περπατάμε έφηβοι δυναμικά να δούμε από κοντά τον ηγέτη. Μόλις από 40 μέτρα. Και ο ηγέτης Ανδρέας Παπανδρέου να φτάνει με φεριμπότ στο λιμάνι της Πατράς. Να κατεβαίνει καταπέλτης. Και η λεωθάλασσα της Αχαΐας να τραντάζει τα εκλογικά αποτελέσματα του 1993. Και να στέλνει τη δεξιά. Εκεί που έπρεπε να μείνει. Πού! Καλό. Το χρόνο του. Πατέρα. Αφιερωμένο. Λοιπόν, οκ. Μάικ ντροπ ήταν αυτό. Εντάξει, νομίζω ότι το παίρνει ο... Αυτό ήταν. Είδατε, το ψάχναμε και το βρήκαμε. Και κάπως έτσι τελειώνει το τρίτο επεισόδιο Big Talk με την ενέργεια Τζενίθ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε. Φυσικά μπορείτε να μας γράφετε κι εσείς στα σχόλια τι έχετε προλάβει. Αν και δεν έχει νόημα, αποκλείεται να έχετε προλάβει κάτι τόσο καλό όσο ο Γιώργος. Ευχαριστούμε Τζενίθ. Μπείτε στο site zenith.gr. Για να μάθετε τα πάντα για το πώς θα έχετε το καλύτερο φυσικό αέριο και το καλύτερο ρεύμα. Όπα. Όπα, όπα, όπα. Μισό λεπτό και να λέμε τα πράγματα να είμαστε ειλικρινείς. Ναι. Δεν νομίζω ότι είναι το καλύτερο πράγμα αυτή τη στιγμή να φύγεις από την κρατική εταιρεία τώρα που θα γίνει η επιδότηση για την αύξηση του ρεύματος. Χαίρομαι που το είπες αυτό. Ναι, χαίρεσαι και εγώ χαίρομαι που το συζητάμε. Ωραία, γιατί η επιδότηση ισχύει σε όποια εταιρεία και να είσαι. Όχι, η επιδότηση μιλάω για το ρεύμα, για την αύξηση του ρεύματος. Το ρεύμα είναι ένα. Δεν είναι πολλά τα ρεύματα. Τώρα που θα γίνει επιδότηση για την κρατική εταιρεία, να φύγω εγώ από την κρατική εταιρεία, να χάσω την επιδότηση. Ναι, γιατί θα την πάρεις την επιδότηση σε όποια εταιρεία και να είσαι. Δεν έχει... Για ποιο ρεύμα. Δεν. Τι λες. Είπαμε, ένα σκούπα. Όλοι θα πάρουμε επιδότηση. Δηλαδή την επιδότηση θα την πάρω ακόμα και αν δεν είμαι στην κρατική εταιρεία. Ακόμα και αν είσαι στη Zenith, λοιπόν, γιατί εκεί θέλουμε να σε φέρουμε. Ναι. Θα πάρεις την επιδότηση που θα έπαιρνες και στην κρατική εταιρεία. Το πιστεύεις? Το πιστεύω. Ας μείνουμε ότι το πιστεύεις, Ζήσεις, και σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά που μας παρακολουθήσατε. Έρε και να μην πάρω την επιδότηση θα την πάρεις, θα την πάρεις. Μόνο αυτό σου λέω. Εγώ πρόλαβα, Αντρέα Παπανδρέου, εσύ τα λες αυτά.